Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή, 28 Ιουλίου του 2024. Σημαδιακή μέρα, γιατί σαν σήμερα υπογράφηκε η συνθήκη των Σευρών, θα αναφερθούμε σε αυτήν. Απλά θα ήθελα να σας πω δύο λόγια για την εκδήλωση που έγινε χθες βράδυ στην Αλεξανδρούπολη. Από εκεί σας κάνουμε την εκπομπή και σε λίγο πετάμε για Αθήνα. Για μένα ήταν μια συγκλονιστική εκδήλωση. Πιστεύω ότι η εκδήλωση αυτή έγραψε ιστορία, μίλησε η ιστορία στην εκδήλωση αυτή, γιατί είχαμε μια μαρτυρία ενός υπολοχαγού τότε, του στρατηγού εν αποστρατεία του Αθανασίου Γαλινού, μία από τις πιο φωτεινές μορφές των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων αποκτήσεώς τους, ο οποίος συμμετείχε ως υπολογαγός και διοικητής λόγου καταδρομών σε όλες τις φάσεις της εισβολής, και στην πρώτη και στη δεύτερη. Με χάρτες μας εξήγησε τι ακριβώς έγινε σε κάθε στιγμή. Ήταν συγκλονιστική η μαρτυρία του. Επίσης ήταν ο Σάμβας ο Μέντζης, ένας δόκιμος έφεδρος αξιωματικός τότε, που και αυτός συμπλήρωσε αυτά που είπε συνολικά για την συμμετοχή των δυνάμεων καταδρομών στις μάχες του πρώτου και του δεύτερου Αττήλα. Υπήρχε και μία μαρτυρία ενός τότε ήταν απλώς καταδρομέας, γεμιστής σε ένα πυροβόλο άνευ οπισθοδρομήσεως ΠΑΟ 90 χιλιοστών αντιαρματικό, 3 μηνών στρατιώτης, τραυματίστηκε ο σκοπευτής και ανέλαβε αυτός το Λόφο Κολοκασίδη μαζί με τον Μπικάκη. Ο Μπικάκης ήταν στο άλλο στοιχείο, αυτό ήταν ανέλαβε σκοπευτής, ενώ δεν είχε κάνει ούτε μία βολή. Επειδή μίλησα μαζί του και σήμερα το πρωί, δεν είχε κάνει ούτε μία βολή, ανεκπαίδευτος, ένα παιδί από εδώ, από το Λουτρό Αλεξανδρούπολης, κι όμως δεν λιποψύχησε ποτέ, έμεινε πάνω στο Λόφο Κολοκασίδη και μαζί με τον Μπικάκη ο ίδιος χτύπησε ένα άρμα, το χτύπησε στον πύργο, του έφυγε ο πύργος, αχρηστεύτηκε το άρμα. Ο Μπικάκης χτύπησε άλλο ένα και πιθανόν και άλλα τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού, αλλά τα δύο άρματα αυτά όταν χτυπήθηκαν, ως αποτέλεσμα αυτής της προσβολής αναγκάστηκε να γυρίσει και ο Ουλαμός ή η ύλη που εκκινήτου προς τη Λευκοσία να υποχωρήσουν, διότι δύο άρματα στα 16, δεν ξέρω πόσα ήταν τότε η ύλη η τουρκική, ήταν πολλά. Η αντίστασή τους λοιπόν και ο φόβος ότι θα επακολουθήσουν και άλλη προσβολή έκανε τους Τούρκους να γυρίσουν, και υπό την έννοια αυτή έγραψαν ιστορία. Εν πάση περιπτώσει, η εκδήλωση όλη η λέσχη καταδρομέων του νομού Εύρου υποσχέθηκε ότι θα μας τη δώσει. Τις επόμενες μέρες θα δείτε τις ομιλίες. Φυσικά ακούστηκαν και τραγικά πράγματα που βαθαίνει η θλίψη για την προδοσία του 1974 και τις προδοσίες που ακολούθησαν εκείνη την προδοσία. Για παράδειγμα, είπε επώνυμα ο κύριος Γαλινός ότι ένα από τα 14 αεροσκάφη που μετέφεραν τους καταδρομείς της πρώτης μοίρας στην Κύπρο, αντί να πάει στην Κύπρο, προσγειώθηκε στην Ρόδο. Χωρίς, ασχέτως τι λένε τώρα, να υπάρχει πρόβλημα βλάβης, λένε οι άλλοι χειριστές που πήγαν. Και κάποιοι έμειναν εκεί, πέθραν γιατί καταρρίφθηκε το ένα Νοράτλας. Ο χειριστής λοιπόν του ενός Νοράτλας, που αντί να πάει στην Κύπρο προσγειώθηκε στη Ρόδο, έγινε μετέπειτα αρχηγός ΓΕΑΣ, του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας. Ποιος ήταν? Ο κύριος Τζογάνης. Και σκεφτείτε τώρα τι άλλο έχει γίνει με όσους συμμετείχαν αρνητικά στα γεγονότα της Κύπρου, πόσοι γίναν αρχηγοί ΓΕΑ, αρχηγοί ΓΕΣ, αρχηγοί ΓΕΘΑ και έπαιξαν και πρωταγωνιστικό ρόλο στη συνέχεια σε πράγματα που σχετίζονται ακόμα και με το φάκελο της Κύπρου. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά για την εκδήλωση.
Μια που βρέθηκα εδώ, θέλω να σας μεταφέρω και αυτά που μου είπαν οι άνθρωποι. Ήταν περίπου 200-250 άτομα στην εκδήλωση. Είχε δηλαδή καλή συμμετοχή. Μου ανέφεραν τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο νομός Εύρου της Αλεξανδρουπόλεως συμπεριλαμβανομένες. Δηλαδή, ενώ η Αλεξανδρούπολη έχει μια ανάπτυξη και μέρος αυτής της ανάπτυξης οφείλεται και στην προσέλκυση τουριστών από Τουρκία, Βουλγαρία και Ρουμανία. Μιλάμε για κατακλυσμό τους 5 μήνες της τουριστικής περίοδου, αλλά και τα Σαββατοκύριακα όλο το χρόνο. Αυτό παίζει ένα ρόλο, είναι μια τονωτική ένεση στην οικονομία της Αλεξανδρούπολης. Αυτό έχει εκτοξεύσει η ζήτηση σε διαμερίσματα, έχει εκτοξεύσει τις τιμές και δημιουργεί προβλήματα στους φοιτητές και όχι μόνο. Έχει φυσικά δώσει αυτό μια αναζωογονήθηκε η οικοδομική δραστηριότητα, όμως όλα αυτά δημιουργούν δύο προβλήματα. Ένα είναι ότι η πόλη δεν μπορεί να σηκώσει τέτοια ανάπτυξη, γιατί συνήθως προηγούνται τα έργα υποδομής και μετά η ανάπτυξη. Επειδή αυτή η ανάπτυξη δεν ήταν αναμενόμενη, δεν ήταν σχεδιασμένη, δεν προηγήθηκαν τα έργα υποδομής. Και μίλησα με τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και είπε: τρέχουμε και δεν φτάνουμε να προλάβουμε να δημιουργήσουμε έργα υποδομής για να μην δημιουργηθεί εκρηκτική κατάσταση στην πόλη. Αυτό είναι το ένα πρόβλημα. Το δεύτερο πρόβλημα είναι ότι η υπερανάπτυξη της Αλεξανδρούπολης επιτείνει την ερήμωση της υπαίθρου ακόμα και σε χωριά που βρίσκονται 15 και 20 χιλιόμετρα από την πόλη. Δηλαδή, ενώ θα έπρεπε αυτά τα χωριά να είναι ελκυστικά, αντί να έρθει σε μια πόλη που έχει τα προβλήματά της, να μείνει σε ένα χωριό 500-1000 κατοίκων, υπάρχουν και 2.000 κατοίκων, οι Φέρες και άλλα και κομμοπόλεις, και να επωφελήσει από αυτά που προσφέρει η πόλη μέσω επισκέψεων ή οτιδήποτε. Φεύγουν λοιπόν από όλες, ερημώνει έτη περαιτέρω η ύπαιθρος και γιγαντώνεται η Αλεξανδρούπολη. Καλά, το πρόβλημα από το Δημότυχο και πάνω είναι πολύ τραγικό, θα έλεγα. Στο τρίγωνο η κατάσταση έχει πάρει χαρακτήρα καταστροφής. Από 20.000 κάτοικοι, δεν ξέρω αν είναι 1.000, μου λένε μπορεί να μην είναι και 1.000. Και ο πρόεδρος του νοσοκομείου Διδημοτήχου μου ανέφερε και ένα πρόβλημα. Ο άνθρωπος ήταν για χρόνια πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου της Ορεστιάδας του Βορείου Εύρου. Τώρα είναι πρόεδρος μερικά χρόνια στο νοσοκομείο του Διδημοτήχου. Έχει όραμα για το νοσοκομείο. Το επίπεδο φαίνεται από ό,τι μου είπε και από ό,τι ρώτησα ότι είναι υψηλό. Ο κ. Καπετανίδης είναι. Απλά μου είπε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα ακριβώς επειδή ο πληθυσμός που έμεινε πάνω είναι κατά βάση ηλικιωμένοι άνθρωποι, γερασμένος πληθυσμός, άρα οι ανάγκες σε νοσοκομιακή περίθαλψη αυξημένες, έχει ανάγκη επέκταση του νοσοκομείου. Και είπε ότι το Κύχνε, το στρατιωτικό νοσοκομείο που βρίσκεται εκεί, αυτά δεν είναι απόρριτα, δίπλα στεγάζεται στο παλιό νοσοκομείο του Διδημοτήχου. Και προσπαθεί ο άνθρωπος να βρει ευήκοα ότα να εκενωθεί το Κύχνε, αφού προηγουμένως δημιουργηθεί από το Υπουργείο Άμυνας ένα νέο κτίριο που θα το φιλοξενήσει. Τι να πω, ο άνθρωπος φαίνεται ότι το αίτημά του είναι λογικό, είναι για το κοινό καλό, θα λειτουργήσει καλύτερα το Κύχνε σε ένα καινούριο κτίριο. Δεν είναι εύκολο, χρειάζονται κεφάλαια φυσικά. Εν πάση περιπτώσει, σε γενικές γραμμές αυτό είναι το πρόβλημα. Μου αναφέρθηκε ότι υπάρχει κατάρρευση της γεωργικής παραγωγής σε έναν νομό που πραγματικά ιδιαίτερα η κτηνοτροφία αλλά και η πρωτογενής παραγωγή έχει πλεονεκτήματα λόγω του Εύρου, λόγω της δυνατότητας της άρδευσης. Και εδώ παρόλα αυτά υπάρχουν προβλήματα. Τέλος πάντων, εγώ έκανα μια αναφορά, μπορεί να μας ακούν και κάποιοι άνθρωποι που παίρνουν αποφάσεις, αν είναι δυνατόν αυτά τα προβλήματα να λυθούν, να μειωθούν, γιατί ο Εύρος
είναι το ανάχωμα της τουρκικής επιθετικότητας λόγω της ιδιαιτερότητας που υπάρχει στους δύο άλλους νομούς της Θράκης, της ελληνικής Θράκης, δηλαδή Ροδόπης και Ξάνθης, και αναφέρομαι στους μουσουλμανικούς πληθυσμούς που και εκεί λόγω λαθών, επί δεκαετίες λαθών του ελληνικού κράτους, ένα μέρος αυτών των ανθρώπων έχει μπει στη μέγενη του τουρκικού γενικού προξενείου και αυτό σημαίνει ότι υπό προϋποθέσεις μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα, ακόμα και ακροτηριασμού στη χώρα. Αυτά τα προβλήματα όμως τα αντιμετωπίζει το ανάχωμα που λέγεται Νομοσεύρο. Και εκεί πρέπει να δώσει τεράστια σημασία, εγώ δεν λέω μόνο εκεί, σε όλο και στους άλλους νομούς, να διορθώσει τα λάθη του ελληνικού κράτους που έκανε στη Ροδόπη και στην Ξάνθη, αλλά το ανάχωμα πρέπει να το ψηλώσουμε κι άλλο για να σταματήσουμε την τουρκική επιθετικότητα. Κατά τα άλλα, πριν περάσουμε στο επόμενο θέμα μας, θα ήθελα πραγματικά στο βαθμό που μπόρεσα να το διαπιστώσω, ότι το εθνικό και αγωνιστικό φρόνημα των Αλεξανδροπολιτών και των Ευρυτών είναι υψηλό. Είναι υψηλό, όπως ήταν υψηλό το 1974, όταν 17 παιδιά νέοι από τον Εύρο που υπηρετούσαν στην πρώτη μοίρα καταδρομών συμμετείχαν στην επιχείρηση Νίκη, 2 από τους οποίους είναι ανάμεσα στους νεκρούς, ο Χατζόπουλος και ο Δοητσίδης, ανεψιός του Δοητσίδη, του μεγάλου αυτού μουσικού που με τις δίδυμες κόρες του είχε προβάλλει τον θρακικό μουσικό πολιτισμό. Άρα, όπως ήταν τότε υψηλό το φρόνημα, το αγωνιστικό φρόνημα των Ευρυτών, είναι και σήμερα, και πραγματικά θα ήθελα να σας το μεταφέρω αυτό. Πάμε λοιπόν τώρα στη συνθήκη των Σευρών. Συνθήκη των Σευρών. Είμαστε στο 1918. Η Τουρκία υπογράφει τα τέλη του Οκτώβρη του 1918 τη συνθήκη του Μούδρου. Η συνθήκη του Μούδρου υπογράφηκε πάνω σε ένα αγγλικό θωρηκτό, έχει τη σημασία του αυτό, το οποίο είχε ελιμενιστεί στο λιμάνι του Μούδρου, στην Λίμνο, και εκεί η Τουρκία υπέγραψε τη συνθήκη ανακοχής του Μούδρου, με την οποία δεχόταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεχόταν να διαλύσει τις Οθωμανικές στρατιές, να διαλύσει το Οθωμανικό πολεμικό ναυτικό και στην ουσία να δεχθεί τις συμμαχικές δυνάμεις να ελέγχουν την Κωνσταντινούπολη και την εφαρμογή της ανακοχής, δηλαδή της συνθήκης ανακοχής, σε όλη την Οθωμανική επικράτεια που έμεινε τότε στα χέρια της Τουρκίας, της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αμέσως μετά, 2 μήνες μετά, δηλαδή τέλη Οκτώβρη, Νοέμβρη-Δεκέμβρη, 2 μήνες μετά αποφασίζεται η συνδιάσκεψη των Παρεσίων. Είναι μια τεράστια σημασίας για την ιστορία της υφηλίου, του πλανήτη μας. Αυτή η συνδιάσκεψη των Παρεσίων συμμετείχαν βασικά οι μεγάλες δυνάμεις της εγκάρδιας συνεννόησης της Αντάντ. Η Ελλάδα δεν ήταν ανάμεσα σε αυτούς που έπαιρνε αποφάσεις, συμμετείχε κατά περίπτωση και σε ό,τι την αφορούσε, μια επιτροπή Ελλήνων διπλωματών και πολιτικών. Αρχίζει λοιπόν από τον Ιανουάριο του 1919 η συνδιάσκεψη των ειρήνης των Παρεσίων και ολοκληρώνεται το 1920 μετά την υπογραφή της συνθήκης των Σευρών. Έχει πρέσπες πάντα στο μυαλό μας, γιατί αυτό είναι ένα πρόβλημα. Εκεί λοιπόν υπογράφονται καταρχάς 4 συμφωνίες πριν πάμε στις Σεύρες, με τη σειρά υπογραφής τους. Πρώτα υπογράφεται η συνθήκη των Βερσαλιών, που αφορά τις κυρώσεις που επέβαλαν οι νικητές στη Γερμανία. Και μάλιστα λέγεται ότι ήταν τόσο σκληροί οι όροι και οι κυρώσεις που επέβαλε η συνθήκη των Βερσαλιών στη Γερμανία, που, ξέρετε, το έχουμε ξαναπεί, ο νικητής
πρέπει να έχει το νου, αλλά και την ευφυΐα και την πρόβλεψη, να επιβάλλει στον ηττημένο τέτοιους όρους που η έκταση της νίκης να είναι τέτοια που να μην μετατραπεί κάποια στιγμή σε ήττα. Διότι το έκανε αυτό και ο Ηράκλειος και την πατήσαμε με τους... Δηλαδή κατανικήσαμε τους Πέρσες με την εκστρατεία του Ηρακλείου και οι Πέρσες αποσύρθηκαν από τη λεγόμενη έφορη ημισέλληνο, πήραν τη θέση τους οι Άραβες και μέχρι σήμερα η ανθρωπότητα είναι διαφορετική. Ενώ αν είχε αφήσει τους Πέρσες, αν είχε κάνει μια οριοθετημένη νίκη, θα ήταν η ανθρωπότητα διαφορετική. Πάμε λοιπόν τώρα με τη συνθήκη των Βερσαλιών. Ήταν τέτοια που έδωσε τη δυνατότητα, ήταν κάτι σαν τα μνημόνια που επέβαλαν στην Ελλάδα. Φυσικά διαφορετικής κλίμακας ζήτημα, διαφορετικής τάξης ζήτημα. Ήταν λοιπόν τέτοιας τόσο βαρύς οι όροι που έδωσαν τη δυνατότητα καταρχάς ριζοσπαστικοποίησαν την κοινωνία, έδωσαν τη δυνατότητα στο στρατό αλλά και σε διάφορα τμήματα της γερμανικής ελίτ να διακινούν μία ρητορική που έλεγε ότι αυτοί που υπέγραψαν τη Συμφωνία των Βερσαλιών, οι Γερμανοί δηλαδή, οι Γερμανοί υπογράψαντες, ότι πούλησαν τη Γερμανία, ότι οι νικητές επέβαλαν βαρύτατους όρους στην Γερμανία και πάνω σε αυτό το σκεπτικό έχτισε την ιδεολογία του ένα κίνημα επικεφαλής του οποίου κάποια στιγμή ήταν ο Χίτλερ και που μας οδήγησε. Ήταν η λεγόμενη δημοκρατία της Βαϊμάρης και που οδήγησε κάποια στιγμή δημιούργησε τέτοια κατάσταση στη γερμανική κοινωνία που έδωσε τη δυνατότητα στους Ναζί να μας ξανακάνουν το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και η νίκη του πρώτου παγκοσμίου πολέμου στην ουσία δεν έχει σημασία που νίκησαν και πάλι οι Δυτικοί, ήταν ήττα γιατί καταστράφηκε η ανθρωπότητα και κυρίως η Ελλάδα. Η δεύτερη συμφωνία ήταν η συμφωνία του Αγίου Γερμανού που αφορούσε τις σχέσεις πλέον που θα είχαν οι νικητές με την νεοσυσταθήσα δημοκρατία της Αυστρίας. Μετά ήταν η συμφωνία του Νεηγή, νικητές με την Βουλγαρία. Τότε η Βουλγαρία μεταβίβαζε τα δικαιώματα που είχε στην Δυτική Θράκη στους συμμάχους, οι οποίοι μετά μας τα μεταβίβασαν με τη συνθήκη των Σευρών και πήραμε την Δυτική Θράκη. Η τέταρτη συμφωνία ήταν η συμφωνία του Τριανών που αφορούσε τους νικητές και την Ουγγαρία και η πέμπτη συμφωνία ήταν η συμφωνία των Σευρών, η οποία απογράφηκε τελευταία σαν σήμερα 28 Ιουλίου του 1920. Τελευταία συμφωνία και αυτό είναι περίεργο. Γιατί? Διότι ενώ τη συμφωνία αυτή την υπέγραψαν εκπρόσωποι του Σουλτάνου, ο οποίος Σουλτάνος ήταν υπό την επιτροπία των Άγγλων και των Δυτικών, ήδη ο Μουσταφά Κεμάλ από τον προηγούμενο χρόνο, από τη 19 Μαΐου του 1919, είχε αποβιβαστεί στη Σαμσούντα και άρχισε σταδιακά, σε εισαγωγικά και χωρίς εισαγωγικά, επαναστατικό το τρόπο να αναιρεί τα συμφωνηθέντα με την συνθήκη ανακοχής του Μούδρου. Δηλαδή ανασύσταση των στρατιών, έκανε τα συνέδριά του Σεβάστιας και του Ερζουρούμ, συμμάχισε με διάφορους στο εσωτερικό της Ανατολίας και ξεκίνησε σταδιακά, συμμάχισε με τους Σοβιετικούς, Ρώσους και Ουκρανούς, για όσους δεν το γνωρίζουν, και αν διαβάσετε ποιος ήταν ο Φρούντζε και ο Βοροσίλοφ νομίζω. Εν πάση περιπτώσει, Ρώσους και Ουκρανούς συμφώνησε, τον υποστήριξαν με ρούβλια, χρυσά ρούβλια και με πραγματικά πλημμυρίδα οπλικών συστημάτων και πυρομαχικών. Στη συνέχεια μπήκε στο άρμα του Κεμάλ και η Γαλλία, μετά μπήκε και η Ιταλία και επιτρέψτε μου να έχω αμφιβολίες μήπως ήταν από την αρχή στο άρμα του Κεμάλ αφανής σύμμαχος η Βρετανία. Αυτή τον έστειλε στη Σαμσούντα. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά από τις 19 Μαΐου,
Όταν φτάνουμε στις 28 Ιουλίου του 1920, δηλαδή 1 χρόνο και 3 μήνες μετά, ας πούμε, 2,5, τότε η κατάσταση στο εσωτερικό της Τουρκίας είχε αλλάξει. Πλέον όλοι πίστευαν και περίμεναν ότι ο Μουσταφά Κεμάλ είναι το ισχυρό πρόσωπο και υπογράφηκε μεν η συνθήκη των Πρεσπών, πλην όμως, θα δούμε τι προέβλεπε, δεν επικυρώθηκε από κανένα κοινοβούλιο των χωρών που την υπέγραψαν και ούτε από το ελληνικό κοινοβούλιο. Γιατί η Ελλάδα αμέσως μετά μπήκε σε περιπέτειες, εκλογές έκανε ο Βενιζέλος. Να δούμε λοιπόν τι προέβλεπε η συνθήκη των Σευρών. Πρώτον, σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, γιατί προέβλεπε και άλλα πράγματα για τους Κούρδους, για τους Αρμένιους. Λοιπόν, πρώτον, σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, έδινε στην Ελλάδα την Ανατολική Θράκη μέχρι την Τσατάλτζα. Δείτε, η Τσατάλτζα είναι έξω από την Κωνσταντινούπολη. Δεύτερον, έδινε στην Ελλάδα τα νησιά Ήμβρος και Τένεδος, ελληνικά. Τρίτον, έδινε στην Ελλάδα τα νησιά Σαμοθράκη, Λίμνος, Λέσβος, Χίος, Σάμος και Ικαρία. Για να δω λίγο τι... Ναι, και Ικαρία. Ναι. Έδινε και την Σμύρνη με την περιφέρειά της οριοθετημένη στην Ελλάδα με κάποιους όρους, να ασκεί δηλαδή τη διοίκηση η Ελλάδα και σε 5 χρόνια θα μπορούσε να γίνει δημοψήφισμα για να αποφασίσουν οι πολίτες αν θέλουν να είναι με την Ελλάδα ή αν θέλουν να πάνε με την Οθωμανική Αυτοκρατία, με την Τουρκία που δημιουργήθηκε μετά από 2-3 χρόνια. Αυτή ήταν η συνθήκη των Σευρών. Όπως είπαμε όμως, το παιδί γεννήθηκε νεκρό. Δηλαδή, ναι μεν υπογράφηκε αρμοδίως και από τους συμμάχους και από την Ελλάδα και από την Τουρκία, όμως δεν πέρασε από κανένα κοινοβούλιο για να επικυρωθεί και φυσικά είχαμε τις εκλογές που προκήρυξε ο Βενιζέλος μετά από 3 μήνες, έχασε τις εκλογές και όταν αντικαταστάθηκε και είχαμε επάνωδο του βασιλιά, οι σύμμαχοί μας πλέον δεν ήθελαν να συνεργαστούν με τη νέα κυβέρνηση, άρα δεν ετέθη καν ζήτημα εφαρμογής της συνθήκης των Σευρών που κατά την άποψή μου γεννήθηκε νεκρό. Ήταν νεκρή ακόμα και την ώρα που υπογραφόταν. Πρέπει να πούμε ότι ακριβώς επειδή δημιουργούσε η συνθήκη των Σευρών προέβλεπε την κατοχή ενός μέρους από τους Ιταλούς, ενός μέρους από τους Γάλλους. Οι Ιταλοί έπαιρναν δηλαδή την Παμφιλία και την Λυκία. Έφταναν μέχρι το Μέανδρο ποταμό και μέρος της Ιωνίας. Οι Γάλλοι έπαιρναν την Κιλικία και την Αλεξανδρέτα, αλλά και έφταναν μέχρι την Έδεσα, δηλαδή την Ούρφα. Αποκτούσαν μέρος οι Αρμένοι, έφταναν μέχρι την περιοχή, έπαιρναν ένα μέρος δηλαδή της σημερινής βόρειο-ανατολικής Τουρκίας και κάτι μιλούσαν για αυτονομία των Κούρδων. Τίποτα από αυτά δεν συνέβη, διότι όπως είπαμε ανέτρεψε την κατάσταση ο Μουσταφά Κεμάλ για να οδηγηθούμε τελικώς στην κατάρρευση του Μικρασιατικού μετώπου, την υπογραφή της συνθήκης της Λοζάνης τον Ιούλιο του 1923 και την επακολουθήσασα ανταλλαγή των πληθυσμών που επισφράγισε, αν θέλετε, την Μικρασιατική καταστροφή. Αυτό όμως, το γεγονός ότι κυκλοφόρησε ο χάρτης, υπάρχει χάρτης που δείχνει την Τουρκία μετά τη συνθήκη των Σευρών, αυτό έχει δημιουργήσει στην τουρκική κοινή γνώμη και κυρίως στις τουρκικές ελίτ το σύνδρομο των Σευρών, το οποίο το επικαλούνται συνεχώς είτε εναντίον του Οικουμενικού Πατριαρχείου, διότι θεωρούν ότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο έχει ως στόχο να δημιουργήσει τέτοιο νομικό καθεστώς γύρω από τον εαυτό του που θα έχει πολλές ομοιότητες με το Βατικανό, δηλαδή θα είναι ένα κράτος εν κράτη, και γι' αυτό που βάλουν συνεχώς εναντίον του Οικουμενικού Πατριάρχη, εκτός από τους Τούρκους εθνικιστές φασίστες, υπάρχουν και κάποιοι στην Ελλάδα που βάλουν, που άλλο να εκφράζεις τις αντιρρήσεις σου για τα θεολογικά ζητήματα
και άλλο να βάλεις συλλήβδιν εναντίον του Πατριάρχη και του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Επίσης, όταν τίθεται το ζήτημα της γενοκτονίας των Αρμενίων, πάλι φουντώνει το σύνδρομο των Σευρών για το διαμερισμό της Τουρκίας και πολύ περισσότερο φυσικά για το κουρδικό, που εκεί καταλαβαίνετε ότι όλα όσα κάνει η Τουρκία, θα δούμε παρακάτω και τώρα βομβάρδισε πάλι στο νότιο Κουρδιστάν, επικαλείται, ξυπνούν οι μνήμες της συνθήκης των Σευρών. Αυτά λοιπόν είχαμε εκεί για τις Σεύρες. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Θέλω με αφορμή αυτό που έγινε και με προβλημάτισε και με προβληματίζει ακόμα με τη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων και το επίπεδο της παιδείας. Εδώ, συγγνώμη, δηλαδή κάποια στιγμή, τι το έχουμε το Κοινοβούλιο, μπορείτε να μου πείτε? Καταρχάς υπάρχει Επιτροπή Παιδείας, τομεακή δηλαδή μέσα στο Κοινοβούλιο. Γιατί δεν συζητούν κάποια στιγμή τα κόμματα τόσο πολύ τέτοια κατάπτωση? Παιδιά, βλέπουμε ότι αυτή η κυρία Ευθυμίου μας λέει ότι ο τελειόφοιτος του γυμνασίου ή του λυκείου τώρα δεν έχει τις γνώσεις που είχαν τα παιδιά της 6ης δημοτικού πριν από 30 χρόνια. Πώς φτάσαμε εδώ? Κάτι συμβαίνει, δεν γίνεται. Κάποιες πολιτικές εφαρμόστηκαν. Ποιοι εφάρμοσαν αυτές τις πολιτικές? Ποια ήταν τα λεγόμενα προγράμματα μεταρρύθμισης της παιδείας? Όποιος ερχόταν, ό,τι του κατέβαζε η γκλάβα το έκανε, κατέβαζε ένα πρόγραμμα, τα έκανε άνω κάτω, με αποτέλεσμα να φτάσουμε εδώ. Υπάρχει κάποια εκπαιδευτικά ιδρύματα, πώς τα λένε, που λειτουργούν στα πλαίσια του Υπουργείου Παιδείας, τα οποία ετοιμάζουν και τα προγράμματα και όλα αυτά. Ποιοι τα επανδρώνουν αυτά? Ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι? Τι ρόλο παίζουν? Γιατί έχουν ρίξει τόσο πολύ το επίπεδο της παιδείας? Δεν πρέπει να γίνει κάποια στιγμή μια ειδική συνεδρίαση της Βουλής των Ελλήνων, να καταλήξουν σε κάποια συμπεράσματα, να τα μοιράσουν στους πολίτες, αν θέλετε, κάποιοι να επιρρύψουν και τις ευθύνες σε αυτούς που έχουν τις ευθύνες. Ποιοι ήταν πρωθυπουργοί και υπουργοί παιδείας? Δεν γίνεται αυτή η κατάσταση. Εν πάση περιπτώσει, επειδή μίλησα με κάποιους ανθρώπους εδώ από τον Εύρο και μου είπαν για τα προβλήματα που υπάρχουν και εδώ στην Αλεξανδρούπολη και στην Ορεστιάδα, που έκαναν εκεί κάποιες πανεπιστημιακές σχολές, σωστά τις έκαναν, νομίζω έχει και μία στο Δημότυχο. Εκεί λοιπόν το κράτος είναι ο μεγαλύτερος επενδυτής. Κανονικά πρέπει να είναι ο μεγαλύτερος επενδυτής. Γιατί το κράτος δεν φροντίζει για να κάνει ελκυστικά αυτές τις πανεπιστημιακές σχολές που βρίσκονται σε περιοχές που ούτως ή άλλως έχουν πρόβλημα ανάπτυξης, πόσο μάλλον αν πρόκειται για το ανάχωμα που λέγαμε? Γιατί δεν υπάρχουν εκεί λοιπόν οι στέγοι και για τους φοιτητές, αλλά και για το εκπαιδευτικό προσωπικό, τους καθηγητές δηλαδή πανεπιστημίου, ούτως ώστε ευχαρίστως κάποιος που αντί να πληρώνει στη Θεσσαλονίκη ή στην Αθήνα τόσα λεφτά για να στείλει το παιδί του 1.000-1.500 ευρώ, γιατί να μην το στέλνει σε μια μεμακρυσμένη περιοχή όπου θα του παρέχεται από την στέγη και τροφή? Γιατί λοιπόν δεν τα κάνετε αυτά και αφήνετε τη χώρα την ύπαιθρο να φιλορροεί, να καταστρέφεται, και έχουμε τους γιγαντισμούς είτε στην Αθήνα είτε στη Θεσσαλονίκη ή στις άλλες μεγάλες πόλεις? Όπου βλέπετε γιγαντισμό σε μεγάλες πόλεις, αυτό σημαίνει ερήμωση της ύπαιθρου. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω με βάση και αυτά που μετέφεραν οι άνθρωποι εδώ. Θα ήθελα επίσης, είδα ότι σήμερα, ακούστε εδώ, εμείς πόσο καιρό εδώ λέμε για τα θέματα των υδατίνων αποθεμάτων, της διαχείρισης των υδατίνων αποθεμάτων. Στην Τουρκία υπάρχει ένα πανίσχυρος οργανισμός, Devlet Su Islet Meleri, που σημαίνει κρατικός φορέας διαχείρισης υδάτων. Και από εκεί έβγαλαν και 2 πρωθυπουργούς. Είναι τεράστιο ζήτημα. Γιατί λοιπόν στην Ελλάδα δεν υπάρχει στρατηγική? Ξέρετε τι γίνεται τώρα? Σήμερα είδα σε 5-6 εφημερίδες τα φράγματα και η συρρίκνωσή τους λόγω της ανομβρίας. Και όχι μόνο αυτό. Επειδή οι εξυπνάκηδες έκλεισαν τα ατμοηλεκτρικά εργοστάσια που λειτουργούν με κάρβουνο, κάνουν τώρα υπεράντληση υδάτων από τα υδροηλεκτρικά φράγματα, τα οποία κινδυνεύουν και αυτά. Πόσο άλλο
να καταστρέψετε αυτή τη χώρα. Δεν αφήσατε τίποτα όρθιο. Καταρχάς γιατί δεν υπάρχει στρατηγική, δεν έπρεπε να τα δείτε από πριν, αφού τη βλέπουμε την ξηρασία που έρχεται. Από πριν δεν έπρεπε να γίνει διαχείριση υδάτων, να μην πέφτει ούτε μία σταγόνα νερού, όμβριου ή ποτάμιου στη θάλασσα. Να μένει, είτε να εμπλουτίζει το υδροφόρος ορίζοντας, είτε να αποθηκεύεται σε αυτούς τους ταμιευτήρες νερού και να το χρησιμοποιούμε σε δύσκολες χρονιές όπως η φετινή. Τι πρέπει δηλαδή, πρέπει να καταστραφεί η χώρα και μετά να ξυπνήσετε πάλι κατόπιν εορτής. Λοιπόν, θα ήθελα επίσης να πω ότι σε σχέση με αυτό που έγινε στην Γαλλία με την δολιοφθορά στα τρένα, ο Υπουργός Εσωτερικών της Γαλλίας αναζητεί, λέει ότι υπάρχουν ενδείξεις εμπλοκής ξένης χώρας, όμως μία ακροαριστερή οργάνωση στη Γαλλία ανέλαβε την ευθύνη. Επίσης θα ήθελα να αναφερθώ σε αυτό το πράγμα. Έχω ένα πολύ καλό κείμενο για τη woke agenda, δεν την ήξερα, δεν ήξερα τι είναι. Έψαξα, βρήκα, το διάβασα, είναι στην Αθήνα, κάποια στιγμή θα το μοιραστώ μαζί σας, διότι όπως δεν γνώριζα εγώ τι είναι, μπορεί να μην γνωρίζει και, δηλαδή ξέρουμε γενικώς, αλλά δεν ξέρουμε λεπτομέρειες, τι είναι αυτή η woke agenda. Ειλικρινά, δεν θα υποστήριζα ποτέ δράσεις ή να ληφθούν μέτρα στον περιορισμό της σκέψης και της έκφρασης. Ειλικρινά. Όμως πιστεύω, αυτό δεν μου αφαιρεί το δικαίωμα να κάνω κάποιες εκτιμήσεις. Πιστεύω ότι αυτή η woke agenda και τα διάφορα τα παρεμπίπτοντα πειράζει τον εγκέφαλο του ανθρώπου. Αλήθεια. Επειδή έχω συζητήσει με ανθρώπους, δεν μπορείς να συζητήσεις με βάση τη λογική που μέχρι τώρα ήταν η παραδεκτή. Δεν μπορείς. Αλλού είναι οι άνθρωποι. Πραγματικά. Εδώ λοιπόν τώρα στην τελετή έναρξης των Ολυμπιακών Αγώνων, καταρχάς τώρα τι ήταν αυτό το πράγμα. Και αυτό είναι ένεκα της λειτουργίας των εγκεφάλων της woke, αυτών που έχουν υιοθετήσει τη woke agenda. Αποτέλεσμα αυτής της λειτουργίας του εγκεφάλου ήταν αυτά που είδαμε. Τώρα υπάρχει λόγια να χαρακτηρίσεις, υπάρχουν λόγια, ήταν αυτό τώρα τελετή έναρξης των Ολυμπιακών Αγώνων. Και πάμε τώρα σε ένα θέμα που έχει να κάνει με τη θρησκεία, με την όποια θρησκεία. Με την όποια θρησκεία. Έβγαλαν λοιπόν τον μυστικό δείπνο εκεί, έκαναν ένα μυστικό δείπνο όπως τον θέλει η woke agenda. Τώρα τα πιστεύω. Τι δουλειά έχει τώρα να θέτεις τέτοια ζητήματα σε εικόνες που μοιράζονται σε δισεκατομμύριο κόσμο. Τι εξυπηρετεί. Να σας πω τι εξυπηρετεί. Δεν ξέρω τι έχουν στο μυαλό τους. Εξυπηρετεί βασικά το Ισλάμ. Το Ισλάμ ξέρετε τι πιστεύει. Επειδή έχω μιλήσει με ανθρώπους στην Ευρώπη, φωτισμένα μυαλά μουσουλμάνων, και δεν εννοώ απαραίτητα φανατικών. Όχι, υπάρχουν και άνθρωποι που λέει είστε διαλυμένο σωματείο η Δύση, θα διαλυθείτε, οι μόνοι που τηρούμε τις παραδόσεις, δεν μιλάμε για τους ριζοσπαστικοποιημένους μουσουλμάνους, οι μόνοι που τηρούμε τις παραδόσεις και έχουμε οικογένεια. Βλέπεις τι γίνεται στις Βρυξέλλες. Στις Βρυξέλλες μου τα λένε αυτά. Οι μόνοι λέει, που τηρούμε τις παραδόσεις είμαστε εμείς. Δεν λέω, έχουμε και εμείς λέει, τους ανθρώπους που κάνουν και το εγκληματίες, άστα αυτά. Ας πάμε όμως το 1,70-75% που είναι οι οικογένειες κανονικές. Είμαστε οι κανονικές οικογένειες. Και η δικιά μας πίστη, με τα έτσι της και με τα αλλιώς της, μας κρατάει ενωμένους και τέλος πάντων ξέρουμε πού πηγαίνουμε. Εσείς ξέρετε πού πηγαίνετε, λέει. Όλες οι εκκλησίες είναι άδειες, τις νοικιάζουν εδώ και εκεί και πολλές από τις εκκλησίες στην Ευρώπη τις παίρνουν οι ελληνικές κοινότητες που εμείς ακόμα κάτι κρατούμε. Εν πάση περιπτώσει όμως, σε τι εξυπηρετεί τώρα να κάνεις αυτόν την εικόνα του μυστικού δείπνου με τα woke, και είδα την Καθολική Εκκλησία να το καταδικάζει. Αυτό λοιπόν πρέπει να μας προβληματίσει ως κοινωνία. Επαναλαμβάνω, είμαι εναντίον οποιασδήποτε παρεμπόδισης της σκέψης και της έκφρασης του ανθρώπου. Ο άνθρωπος πρέπει να εκφράζεται ελεύθερα. Διότι όταν δεν επιτρέπεις κάποιον να εκφράζεται ελεύθερα, τότε αυτομάτως οριοθετείς και τη σκέψη του.
Και η σκέψη του ανθρώπου δεν πρέπει να έχει όρια. Πρέπει να επεκτείνεται παντού. Και η έκφρασή του. Δεν λέω, αλλά το ξαναλέω, από τη στιγμή που έχουμε Ολυμπιακούς αγώνες, που δεν έχουν καμία σχέση με όλα αυτά, πού χωράει αυτό το πράγμα και γιατί το έκαναν? Αν έχετε την απάντηση, γράψτε την. Να περάσουμε στην Κύπρο. Καταρχάς, διάβασα μια συνέντευξη του Υφυπουργού Εξωτερικών της Βρετανίας, επειδή χθες μίλησα για αυτό το θέμα, του κυρίου Στίβεν Ντάουλι. Ερωτήθηκε για μια σειρά από ζητήματα, ανάμεσα σε αυτά και το Κυπριακό, και ακούστε τι ζήτησε. Οι δύο πλευρές δεν είπε μια λέξη για κατοχή και για παρουσία 40.000 στρατού στην Κύπρο, στα κατεχόμενα. Να δείξουν, λέει, ευελιξία και συμβιβασμό. Τι σημαίνει αυτό? Για να δούμε τι μας λέει ο κύριος Χατζικοστής στην σημερινή της Κυριακής. Η λύση δεν θα είναι δίκαιη, λέει ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης, αλλά θα προσπαθήσει να την καταστήσει βιώσιμη. Δηλαδή μία άδικη, βιώσιμη λύση του έχουν επιβάλει του Χριστοδουλίδη, αν δεν καταλάβατε καλά. Πώς μια λύση που δεν θα είναι δίκαιη μπορεί να είναι δημοκρατική, και εφόσον δεν θα είναι δημοκρατική, πώς θα είναι βιώσιμη? Μάλλον θα συνιστά ως άδικη που θα είναι την αποδοχή των τετελεσμένων της εισβολής. Γι' αυτό εξελέγεις πρόεδρε. Δεν είναι μόνο αυτό, κύριε Χατζικοστή. Μια άδικη λύση δεν μπορεί να είναι βιώσιμη εκτός και αν επιβληθεί δια της βίας ή δια του εκβιασμού. Εντάξει. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας μοιάζει με ναυαγό στο Κυπριακό που θέλει να πιαστεί από κάπου. Από μία τριμερή, για παράδειγμα. Και επί του παρόντος δεν του κάνουν το χατήρι οι Τούρκοι. Αξιώνουν πρώτα ισότιμη κυριαρχία, αναγνώριση του ψευδοκράτους δηλαδή. Οπότε τι να υποθέσουμε? Ότι για να συγκληθεί η τριμερής θα τετραγωνίσει ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ τον κύκλο, ή θα τους κάνει ο πρόεδρος το χατήρι, ή και τα δυο? Ό,τι και αν συμβεί κάτι τέτοιο, τότε δεν θα έχουμε μία τριμερή ή πενταμερή για δίκαιη λύση, αλλά μία μορφή διχοτόμησης. Τι το νέο λοιπόν κομίζει ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης? Όπως ο ίδιος παραδέχεται, δεν έχει σχέδιο Β. Γιατί? Μήπως έχει σχέδιο Α? Άλλοι του το επιβάλλουν. Διότι από τα λεγόμενά του, το σχέδιο Α δεν είναι καν δικό του. Αρχιτέκτονες είναι οι Βρετανοί με τους Τούρκους από το 1956, και αφού το επέβαλαν σε διάφορες φάσεις, τελικώς με την εισβολή του 1974, έγινε σημαία συμβιβασμού και όχημα μεταφοράς στο τραγικό σημερινό σημείο, δηλαδή στα δύο κράτη. Ερώτημα νέο, συναφές με το προηγούμενο. Τι κάνει τον πρόεδρο να πιστεύει ότι θα πετύχει σε μια συνταγή που άλλοι απέτυχαν? Η τουρκική θετική στάση? Πού την είδε για να μας τη δείξει και σε εμάς? Ή μήπως η όθηση που θα δοθεί μέσω ενός ελλαδοτουρκικού διαλόγου που ήδη λαθροβιεί? Η μοναδική λογική εξήγηση της πολιτικής του Προέδρου είναι η εξής. Βολεύεται να ζει στις ψευδαισθήσεις, εκτός κι αν έχει πάρει απόφαση ότι θα μετατραπεί στον αντίθετο πολιτικό με αυτόν τον οποίο διακηρύεται ότι θέλει να είναι ο ίδιος. Αντί πρόεδρος λύσης, να γίνει πρόεδρος διχοτόμησης. Γιατί? Διότι αν αποτύχει η προσπάθειά του, θα είμαστε τραγικοί μάρτυρες ενός άλλου άλματος για την εμπέδωση του παρανόμου status quo. Εάν από την άλλη προχωρήσει σε διευθέτηση, θα είναι, όπως παραδέχθηκε, άδικη και διχοτομική. Γιατί? Διότι με βάση τις συγκλήσεις, οι Έλληνες που θα επιστρέψουν στον Βορρά δεν θα έχουν δικαίωμα ψήφου. Εκεί θα είναι άλλη πατρίδα. Ξένοι στην ίδια τους την πατρίδα δηλαδή. Άλλο κρατήδιο. Τουρκικό. Όπως προέκυψε από την εισβολή. Και αυτή η σύγκληση δεν αποφασίστηκε στο πλαίσιο της Συνομοσπονδίας, αλλά της λεγόμενης Ομοσπονδίας. Αντιλαμβάνεστε, κύριε Πρόεδρε, που πάτε? Που μας οδηγείτε προς τη διχοτόμηση? Τώρα πραγματικά, εγώ πιστεύω κανένας δεν θα ήθελε να είναι στη θέση του Χριστοδουλίδη. Έχει σντριμωχτεί, τον πιέζουν και από την Αθήνα, του λένε ότι αν δεν συμφωνήσεις θα σου τραβήξουμε το χαλί. Κάνει ό,τι θες. Καλά, οι Βρετανοί δεν το συζητάμε. Ένας μόνο παράγοντας υπάρχει, που δεν ξέρω ή δεν θέλω να πω λεπτομέρειες,
είναι η συνειδητοποίηση των ΗΠΑ ή μέρος της γραφειοκρατίας των ΗΠΑ ότι η Κύπρος είναι απαραίτητη και για τα δικά του συμφέροντα. Και εννοώ για την Κύπρο, την Κυπριακή Δημοκρατία, όχι τα ψευδοκράτος. Εκεί ο Ερντογάν δεν είναι ένας αξιόπιστος σύμμαχος, δεν μπορείς να τον εμπιστευτείς. Και πιστεύω ότι γίνονται κάποιες κινήσεις που μπορεί να οδηγήσουν, επειδή η Τουρκία θα βάλει βέτο μέχρι να βγει ο ήλιος από την Δύση, για να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ η Κύπρος, πιθανόν να δούμε κάποιες κινήσεις που θα είναι σαν να είναι μέλος του ΝΑΤΟ. Από το παράθυρο ή από την καπνοδόχο. Δεν λέω ότι συμφωνώ ή διαφωνώ με αυτά. Λέω τι είναι πιθανό να γίνει. Θα είναι πάντως και αυτό μια εξέλιξη που μπορεί να μπει φραγμός στα σχέδια του Ερντογάν, υπό την προϋπόθεση ότι για να δώσεις κάτι στην Αμερική θα έχεις ζητήσει κάτι που δεν θα οδηγήσει στη διχοτόμηση ή μπορεί να οδηγήσει ακόμα και στην απελευθέρωση. Εντάξει, για όσους διαπραγματεύονται κάτω το λέω. Αυτά για την Κύπρο. Να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα είναι η Τουρκία. Η τουρκική πολεμική αεροπορία είναι σε εξέλιξη επιχειρήσεις της Τουρκίας στο νότιο Κουρδιστάν, δηλαδή βόρειο Ιράκ. Ξεκίνησαν από πέρσι τον Απρίλιο, είπαν θα τελειώσουμε σε ένα μήνα. Πάει 1,5 χρόνος και ακόμα δεν τελείωσαν. Ο ένδοξος τουρκικός στρατός. Εν πάση περιπτώσει υπάρχουν τα σχέδια της Τουρκίας να δημιουργήσουν, λέει, μια ζώνη 30-40 χιλιόμετρων στο εσωτερικό του Ιράκ και στο εσωτερικό της Συρίας, γιατί από εκεί προέρχεται απειλή. Γιατί δεν ζητάει το ίδιο και η Ευρωπαϊκή Ένωση? Επειδή η απειλή του μεταναστευτικού προέρχεται από την Τουρκία, να κάνουμε μέσα στην Τουρκία μια ζώνη ασφαλείας και στην Ανατολική Θράκη και στα νησιά. Δηλαδή να έχουμε δικιά μας αστυνομία, ελληνική και ευρωπαϊκή, και να ελέγχουμε ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει σε αυτά τα 30 χιλιόμετρα. Γιατί δεν τα ζητάτε αυτά, αφού η Τουρκία ζητάει τέτοια από τους άλλους? Εν πάση περιπτώσει, βομβαρδισμοί ξανά, σκοτώνονται άμαχοι και κανένας δεν μιλάει για την Τουρκία που παραβιάζει τον εναέριο χώρο και την εθνική κυριαρχία δύο γειτονικών χωρών. Επίσης προχθές έδωσε πράσινο φως η τουρκική Εθνοσυνέλευση για την αποστολή τουρκικών στρατευμάτων για άλλα 2 χρόνια στην Σομαλία. Εκεί βρίσκονται από το 2017, έχουν την μεγαλύτερη στρατιωτική βάση στο εξωτερικό, διατηρούν στη Σομαλία, και όχι μόνο αυτό, ο Υπουργός Ενέργειας, ο κύριος Μπαϊρακτάρ, το είπαμε αυτός ο ελληνόφωνος ο Πόντιος, δήλωσε ότι έχει συμφωνήσει ως αντάλλαγμα με την κυβέρνηση της Σομαλίας να δοθούν στην Τουρκία 3 θαλασσοτεμάχια εκτάσεως 5.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων το καθένα. Για βάλτε να δείτε πόσο είναι. Σε απόσταση από 50 έως 100 χιλιόμετρα από τις ακτές της Σομαλίας, στα οποία η Τουρκία αποκτά το δικαίωμα να κάνει έρευνα για να εντοπίσει κοιτάσματα πετρελαίου και φυσικού αερίου και στη συνέχεια να βάλει εξέδρες και με μια συμφωνία καταμερισμού να αρχίσει η ανάπτυξη αυτών των κοιτασμάτων. Να τονίσουμε ότι οι Κεμαλικοί και οι Κούρδοι, το Κουρδικό κόμμα, δεν ψήφισαν κατά, όπως επίσης και τις στάσεις που εξέφρασε πρόσωπος του κόμματος του Ερμπακάν και είπε ότι η Σομαλιλάνδη, μια περιοχή που διεκδικεί την ανεξαρτησία της από τη Σομαλία, δήλωσε ότι δεν πρόκειται να δεχθεί ποτέ τουρκικά πλοία στα δικά της χωρικά ύδατα ή στη δική της δικαιοδοσία, δεδομένου ότι αυτές οι πλατφόρμες που θα στηθούν στη θάλασσα της Σομαλίας θα πρέπει να προστατεύονται και από τουρκικά πολεμικά πλοία, από πλοία του τουρκικού πολεμικού ναυτικού. Αυτά λοιπόν και με την Τουρκία, και απλά θα ήθελα να πω ότι υπάρχει στη Deutsche Welle ένα άρθρο που μιλάει για το ριζοσπαστικό Ισλάμ στα Βαλκάνια και αναφέρεται το άρθρο
στην Βοσνία Ζεγοβίνη και στο Σαντζάκι, που είναι μια περιφέρεια της Σερβίας στην οποία κατοικούν μουσουλμάνοι Αλβανοί. Λέει λοιπόν ότι πριν την υπογραφή της συνθήκης του Dayton είχαν μεταφερθεί και πολέμησαν στο πλευρό των Βοσνίων 4.000 ριζοσπαστικοποιημένοι τζιχαντιστές στην περιοχή, στο πλευρό των μουσουλμάνων. Η συμφωνία του Dayton υπογράφηκε το 1995, αλλά μετά την υπογραφή της συμφωνίας του Dayton, που σταμάτησαν και οι πόλεμοι, πολλοί από αυτούς έμειναν στην περιοχή. Άρα όποιος πολέμησε, γιατί τζιχάντ σημαίνει ιερός πόλεμος του Ισλάμ, άρα όποιος πολέμησε μια φορά μπορεί να ξαναπολεμήσει ή να πολεμήσουν τα παιδιά του, γιατί μιλάμε για ριζοσπαστικοποιημένες οικογένειες. Εγώ να προσθέσω ότι αυτοί ενεργοποιήθηκαν με το Ισλαμικό κράτος και ήταν οι περισσότεροι κατά κεφαλήν, λέει, που συμμετείχαν ως τζιχαντιστές στο Ισλαμικό κράτος ήταν από τη Βοσνία Ερζεγοβίνη. Είχαμε και από την Αλβανία πολλούς και από το Κωσυφοπαίδιο και από τα Σκόπια, εντάξει. Και εκεί αναζητήστε το δάκτυλο της Σαουδικής Αραβίας, που τώρα ο Μπιν Σαλμάν είπε δεν ξαναπληρώνω για τζαμιά στο εξωτερικό. Ποιον να αναζητήσετε? Την Τουρκία, η οποία είναι η χώρα που στηρίζει την Ισλαμική τρομοκρατία, το γνωρίζουν όλοι. Υπάρχει ένα άρθρο στον τουρκικό τύπο που λέει τι ζητούν οι Τούρκοι μισθοφόροι τζιχαντιστές στον Νίγηρα, εκτός από τους Ρώσους που βρίσκονται και οι Τούρκοι, και να τα ακούει η Γαλλία αυτό. Ότι εκεί βρίσκονται και Τούρκοι μισθοφόροι, με τη Χούντα που ελέγχει πλέον τον Νίγηρα. Πάμε τώρα στο Ισραήλ, Μέση Ανατολή. Τι είπε χθες ο Τραμπ στον Νετανιάχου? Αν εκλεγώ θα τελειώσω τον πόλεμο. Αν δεν εκλεγώ θα ξεσπάσει τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Μπορεί αυτό να γίνει πριν τις εκλογές. Τι έγινε? Χθες η Χεσμολά εκτόξευσε ρουκέτες και πυράβλους στο κατεχόμενα υψώματα του Γκολάν. Υπόψη είναι ότι στα κατεχόμενα υψώματα του Γκολάν κατοικούν, εκτός από επίκους, και Δρούζοι και Άραβες. Οι Δρούζοι είναι Άραβες, είναι μία θρησκεία που έχει στοιχεία και από το Σουννιτικό Ισλάμ και από το Αλαουιτικό Ισλάμ και από το Χριστιανισμό και από τον Εβραϊσμό. Είναι μια ιδιαίτερη κατάσταση. Οι Δρούζοι είναι στην Νότια Συρία, στην Ντερά. Έχει Δρούζους και στο Λίβανο και στο Γκολάν. Εκεί λοιπόν εκτόξευσε αρκετές ρουκέτες. Λέει η Χεσμολάχ ότι χτύπησε στρατιωτικούς στόχους. Μία ρουκέτα που οι Ισραηλινές αρχές λένε ότι είναι ιρανικής κατασκευής, Φαλάκα 1, κάπως έτσι, έπεσε σε ένα γήπεδο 5x5 νομίζω, και εκεί σκοτώθηκαν 12 παιδιά ηλικίας από 10 μέχρι 20 τόσο ετών. Και τραυματίστηκαν και κάποιοι άνθρωποι. Αυτό καταλαβαίνετε ότι σήμανε συναγερμό. Έχουμε καταδίκη, σφοδρή καταδίκη από τον Λευκό Οίκο, το State Department, η Κυπριακή Δημοκρατία, το Υπουργείο Εξωτερικών το καταδίκασε, ο Μπορέλ το καταδίκασε, η Ευρωπαϊκή Ένωση, και έχουμε σφοδρές αντιδράσεις και από το Ισραήλ. Δηλαδή, ο Χέρτζογκ είπε θα πληρώσετε μεγάλο τίμημα για αυτό που κάνατε, αναφέρθηκε στη Χεσμολάχ. Ο Νετανιάχου το ίδιο, ο Υπουργός Εξωτερικών το ίδιο, το Ισραήλ, και ο Γιοάβ Γκάλαντ κάνει σύσκεψη σήμερα για να δούμε πώς θα αντιδράσει το Ισραήλ σε αυτή την επίθεση. Από την πλευρά της Χεσμολάχ αρνείται ότι την πατρότητα αυτού του χτυπήματος, λέει, εμείς δεν χτυπήσαμε πολιτικό στόχο, χτυπήσαμε μόνο στρατιωτικούς στόχους, δεν το έχουμε ξανακάνει, λέει, δεν ξέρω. Πάντως έχουμε αντίδραση από το Ιράν και λέει αν τολμήσετε να χτυπήσετε το Λίβανο, υπολογίστε τι θα ακολουθήσει, και όλα αυτά που οδηγούν σε μια συμπλοκή που κανείς δεν ξέρει που μπορεί να σταματήσει. Άμα μπει το Ιράν θα μπει και η Αμερική, άμα μπει και η Αμερική μπορεί να μπει και η Ρωσία. Η Κίνα ήδη έχει μια εμπλοκή στην περιοχή. Τι σημαίνει αυτό? Μια σημαντική εξέλιξη είναι αυτή. Κατά τα άλλα, το Ισραήλ δήλωσε ότι παρέδωσε την επικαιροποιημένη πρόταση για την χθες Σάββατο
παρέδωσε στους Αμερικανούς την επικαιροποιημένη πρόταση για λύση του θέματος της Γάζας στους Αμερικανούς. Σήμερα στη Ρώμη έχουμε τον διοικητή της Μοσάντ, τον διοικητή της CIA, τον πρωθυπουργό του Κατάρ και τον διοικητή της Αιγυπτιακής Υπηρεσίας Πληροφοριών στη Ρώμη να συζητήσουν αυτό και την επικαιροποιημένη πρόταση του Ισραήλ. Αυτά. Έχουμε και την Ιρλανδία να καταδικάζει την προχθεσινή επίθεση σε σχολείο του Ισραήλ που έγινε στη λωρίδα της Γάζας, από την οποία σκοτώθηκαν 30 άτομα. Εδώ εγώ θα ήθελα καμία σύγκρουση δεν ξεκινάει από μηδενική βάση. Ό,τι γίνεται πρέπει να κοιτάζουμε και παραπίσω. Και δεν είναι το ίδιο, αλλά εν πάση περιπτώσει προχθές είχαμε ένα χτύπημα σε σχολείο και σκοτώθηκαν 30 άνθρωποι, οι μισοί παιδιά και οι Γιατί τώρα εξανίσταται η διεθνής κοινότητα για το απαράδεκτο και καταδικαστέο χτύπημα της Χεσμολάχ με τους 12 ή 14 νεκρούς, και προχθές δεν είπε κανένας τίποτα, με εξαίρεση την Ιρλανδία, και ο Μπορέλ είπε το προχθεσινό χτύπημα ή από τους 40, πλησιάζουν τους 40.000 οι νεκροί στην Γάζα, το 55% είναι παιδιά και γυναίκες. 2 μέτρα και 2 σταθμά δεν είναι καλό μήνυμα για την ανθρωπότητα. Μας οδηγεί σε χαοτικές καταστάσεις που κανείς δεν ξέρει που μπορούν να καταλήξουν. Πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Τι είναι αυτό το πράγμα τελικά? Το πλεονέκτημά σου μετά από μερικές μέρες να γίνεται μειονέκτημα. Δηλαδή, η πλευρά Τραμπ, οι Ρεπουμπλικάνοι, χτυπούσαν τον Biden με όπλο την ηλικία του. Και λέγανε ο ηλικιωμένος δεν μπορεί. Τώρα έχουμε αντιστροφή. Πώς λέγεται αυτό? Το boomerang που είχαν οι Αβορίγινες στην Αυστραλία, στα ελληνιστή λέγεται αυτεπίστροφο όπλο. Το πετάς και κάποια στιγμή κάνει ένα κύκλο και έρχεται και σε βαράει στο κεφάλι. Αυτό έπαθε τώρα ο Τραμπ. Διότι σε δημοσκοπήσεις λένε ότι είναι ηλικιωμένος ο Τραμπ. Έχει γίνει δηλαδή τώρα όπλο στα χέρια της Κάμαλα Χάρις, η οποία είναι αλήθεια ότι κάνει προσπάθειες και έχει αποκτήσει μια νέα δυναμική η εκστρατεία των Δημοκρατικών απέναντι στον Ρεπουμπλικανό υποψήφιο που είναι ο κύριος Τραμπ. Πάντως η Wall Street Journal λέει ότι η Κάμαλα Χάρις εξαλείφθη το προβάδισμα Τραμπ, ο παράγοντας ηλικία παίζει ρόλο, και αναφέρει ότι είναι πλέον στα όρια του στατιστικού λάθος οι δημοσκοπήσεις φέρνουν μπροστά τον Τραμπ, αλλά στα όρια του στατιστικού λάθος 2 μονάδες μπροστά, 49-47. Ο Τζέικομπ Χάιλμπρουμ, αρθογράφος στο National Interest και στο Atlantic Council, και αυτός αναφέρει ότι είναι ηλικιωμένος υποψήφιος ο Τραμπ και αυτό θα είναι το αδύνατο σημείο του. Τώρα, όσον αφορά το Πολίτικο, λέει, κάνει μια αναφορά για τις αλλαγές που αύριο θα αναγγείλει ο Μπάιντεν για το ανώτατο δικαστήριο και για τη συνταγματική αλλαγή, και λέει ότι λένε αναλυτές ότι αυτό είναι ένα μήνυμα προς τον Τραμπ. Οι δικαστικές περιπέτειες μπορεί να συνεχιστούν κατά του Τραμπ. Στη Φλόριντα, μιλώντας ο Τραμπ σε εκδήλωση του Trump Point Action, είπε ότι, απευθυνόμενος στους χριστιανούς, έχω διαβάσει τι ακριβώς είπε, ψηφίστε με για 4 χρόνια και δεν χρειάζεται να ξαναψηφίσετε. Το πήραν αυτό οι δημοκρατικοί και λένε ότι θα μας φέρει φασισμό. Εγώ να σας πω, η δικιά μου ερμηνεία είναι δεν θα ξαναείμαι υποψήφιος. Αυτό δεν θα σας ξαναζητήσω να με ψηφίσετε. Μπορεί να το είπε με άλλα λόγια, αλλά δεν πιστεύω ότι θα έλεγε δεν θα ξαναψηφίσετε γιατί θα επιβάλλω δικτατορία. Αυτά τώρα είναι. Και τελευταίο, ο Τραμπ δήλωσε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θα γίνει παγκόσμιος ηγέτης των κρυπτονομισμάτων. Υπερασπίζεται τα κρυπτονομίσματα γιατί οι χρηματοδότες, όσοι κάνουν κρυπτονομίσματα,
είναι βασικοί χρηματοδότες. Νομίζω ότι κάτι πάει να πει και η Κάμαλα Χάρις γι' αυτό, αλλά προς στιγμή αυτός που τα υπερασπίζεται είναι ο Τραμπ. Και να πάμε στο τελευταίο μας που είναι η Ρωσία. Η Ελβετία είπε όχι στην μεταφορά είτε παγωμένων περιουσιακών στοιχείων της Ρωσίας είτε των εσόδων από παγωμένα στην Ρωσία. Είπε ότι αυτό είναι παράνομο. Πιστεύω ότι ήταν ένα μήνυμα και προς την Ευρώπη, που η Ευρώπη ήδη δρομολόγησε 1,5 δισεκατομμύριο από τα κέρδη της αποδόσης των παγωμένων ρωσικών περιουσιακών στοιχείων στην Ουκρανία, που όμως δεν θα πάνε στην Ουκρανία, θα πάνε στο Ταμείο της Ειρήνης για να πληρωθούν τα όπλα που δίνουν οι ευρωπαϊκές χώρες στην Ουκρανία. Αυτό λέγεται και αλλιώς Γιάννης κερνάει και Γιάννης πίνει με ξένα κόλληβα. Λοιπόν, ο πρωθυπουργός της Ινδίας, ο Μόντι, επισκέπτεται το Κίεβο. Είχε πάει πριν λίγες μέρες στη Μόσχα και λέει ότι πρέπει να μπει τέλος στον πόλεμο. Άρα και η Ινδία, μια μεγάλη χώρα, μια υποήπειρος, η χώρα με το μεγαλύτερο πληθυσμό στον κόσμο, παίρνει πρωτοβουλίες για την ειρήνη. Τώρα, ο Ζελένσκι σε ιαπωνικό μέσο έδωσε συνέντευξη και δήλωσε ότι ετοιμάζω νέο σχέδιο για την ειρήνη, το οποίο θα το έχω έτοιμο μέχρι τον Νοέμβριο. Οι αναλυτές λένε ότι πιθανόν να είναι μια παραλλαγή των 10 σημείων του σχεδίου Ζελένσκι, το οποίο προβλέπει την επάνωδο στα σύνορα του 1991 της Ουκρανίας, κάτι που δεν πρόκειται να το δεχθεί η Ρωσία. Πάντως αυτό ο Ζελένσκι είπε ότι θα φέρω αυτό το σχέδιο, αλλά προηγουμένως το έχω εξασφαλίσει 3 πράγματα. Πρώτον, την ενίσχυση του Ουκρανικού στρατού από την Δύση. Δεύτερον, την υποστήριξη σε διπλωματικό επίπεδο, να ασκηθεί πίεση σε διπλωματικό επίπεδο από ΗΠΑ και Ευρωπαϊκή Ένωση στη Ρωσία. Και τρίτον, να έχουμε πολιτική υποστήριξη από τη ΣΥΠΑ και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Να έχω εγώ την πολιτική υποστήριξη. Έτσι, με αυτό το τρίπτυχο θα παρουσιάσω το καινούργιο σχέδιο ειρηνευτικό για να δούμε πού θα κινηθούμε με τη Ρωσία. Προελάβει ο ρωσικός στρατός δυτικά της Αυντέευκα, έχει μια προεξέχουσα, όπως λέγαμε στο στρατό επιτελικά, μια προεξέχουσα, και λέει ότι προχωράει με ταχύς ρυθμούς σε σχέση με τους ρυθμούς προέλασης στο μέτωπο μέχρι τώρα, δηλαδή κάνει 1 ή 2 χιλιόμετρα την ημέρα. Ουκρανικά ντρόν μάλλον κτύπησαν στο Κούρσκ πετρελαϊκές εγκαταστάσεις. Είδα ότι και φωτογραφίες από φωτιές. Η Ρωσία, στόχος των ρωσικών βομβαρδισμών, είτε με πυράβλους είτε με ντρόνς, είναι οι ενεργειακές εγκαταστάσεις, κυρίως παραγωγής και μεταφοράς ηλεκτρικού ρεύματος της Ουκρανίας. Βλέπουμε ότι χτυπάει με τον ίδιο τρόπο και η Ουκρανία ρωσικές ενεργειακές εγκαταστάσεις, κυρίως όμως διηληστήρια και αποθήκες καυσίμων. Συναντήθηκε χθες στην Πετρούπολη ο Ρώσος αναπληρωτής υπουργός άμυνας Αλεξάνδερ Φομίν με τον Κινέζο ναύαρχο Χου Ζονγκμίνγκ στην Πετρούπολη για πιεστικά ζητήματα ρωσοκινεζικής ναυτικής συνεργασίας. Πιεστικά ζητήματα. Κάτι συνέβη εκεί, κάτι έγινε, δεν μπορώ να καταλάβω. Πάντως αυτή η συνάντηση, πιεστικά ζητήματα, τι θα μπορούσε να είναι. Ο Wang Yi συναντήθηκε με τον Blinken στο Λάος, όπου έγινε η σύνοδος των χωρών του ΑΣΕΑΝ. Εκεί ο Wang Yi, ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών, είπε ότι πρέπει να επιμείνουμε στο διάλογο για να πετύχουμε την ειρήνη στην Ουκρανία. Άσκησε κριτική στη συνάντηση με τον Blinken. Άσκησε κριτική στις μονομερείς κυρώσεις που επιβάλλουν οι ΗΠΑ και σε αυτή τη λογική να ασκούν επιρροή σε περιοχές μακράν της χώρας τους. Κατήγγειλε τα ψευδή δημοσιεύματα, τα λεγόμενα fake news, που αφορούν τη χώρα του και την υποτιθέμενη υποστήριξη στην Ρωσία σε αμυντικό τομέα, και είπε ότι θα λάβει η Κίνα
αποφασιστικά μέτρα για να προστατέψει τα συμφέροντά της. Ο Μπλίνκεν από την πλευρά του είπε θα λάβουμε μέτρα κατά της Κίνας εάν δεν σταματήσει να βοηθά τη Ρωσία σε θέματα αμυντικής συνεργασίας, δηλαδή να τη βοηθάει στον πόλεμο με την Ουκρανία, και τόνισε την σημασία της σταθερότητας στην Ταϊβάν. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε απόψε από τον ακριτικό Εύρο. Θεωρώ ότι πρέπει να στρέψουμε την προσοχή μας σε αυτά που τεκταίνονται στην Κύπρο. Πάμε για καταστροφή, και αυτά που τεκταίνονται στην Κύπρο δεν είναι άσχετα με τη συμπεριφορά που έδειξε η Ελλάδα στην Κάσο. Συνδέονται. Θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα, όμως σε ό,τι αφορά αν ανοίξουμε το φακό, θεωρώ ότι είναι πολύ κρίσιμες οι στιγμές για την κατάσταση που επικρατεί και θα επικρατήσει το επόμενο διάστημα στη Μέση Ανατολή, σε περίπτωση που το Ισραήλ μετά την επίθεση σε Άραβες στο κατεχόμενα υψώματα του Γκολάν της Χεσμολάχ, της αποδίδεται η επίθεση με 12 ή 14 νεκρούς, λέει ότι θα απαντήσει σκληρά. Σας είπα και τις προηγούμενες μέρες ότι είναι έτοιμη για πόλεμο, και αν έχουμε την αντίδραση του Ιράν, τότε κανείς δεν ξέρει τι διαστάσεις θα πάρουν οι συγκρούσεις στην περιοχή. Και είναι είμαστε στην εμβέλεια των πυράβλων στην περιοχή, έτσι. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά, και από αύριο τα λέμε από τη βάση μας.